Γεια σας, γεια σας! Πάμε σήμερα να φτιάξουμε πιτούλες αραβικές, τις οποίες μπορείτε να τις γεμίσετε με ό,τι θέλετε, δεν παχαίνουν. Πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Λοιπόν, τα πράγματα είναι πολύ απλά. 270 γραμμάρια νερό, λίγο χλιαρό, βοηθάει. 30 γραμμάρια ελαιόλαδο, 7 γραμμάρια αλάτι, 500 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Η αραβική πίτα είναι ένα άζυμο ψωμί, δηλαδή δεν έχει μαγιά μέσα. Θα τη δουλέψουμε λιγάκι. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Θα την αφήσουμε λιγάκι τη ζύμη μας να ξεκουραστεί. Τη σκεπάσουμε με μία πετσετούλα, ένα 20 λεπτό και θα συνεχίσουμε σε λιγάκι. 20 λεπτά μετά, εφόσον ξεκουράστηκε λίγο η ζύμη, θα κόψουμε ένα κομμάτι. Αλευράκι. Εάν δεν έχετε τσέρκι μπορείτε να το κάνετε άνετα με ένα πιάτο. Εντάξει. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Να σας δείξω άλλη μία. Αλεύρι στον πάγκο μας. Δεν θα σας πάρει πάνω από 5-10 λεπτά να φτιάξετε τις πιτούλες, τις δικές σας πιτούλες, έτσι. Ανοίξαμε τις πιτούλες μας όλες. Βλέπετε, ανάβει ίσα ίσα. Δεν θέλουμε πάρα πολύ δυνατή φωτιά, θέλουμε τόσο όσο. Θα πάρουμε μία από τις πίτες μας. Και θα περιμένουμε τώρα σιγά σιγά να ψηθεί. Δεν θα βάλετε λάδι, δεν θα βάλετε τίποτα. Εάν δεν έχετε κρεπιέρα, έτσι, μπορείτε να το κάνετε και σε ένα τηγάνι. Θα χωριστεί το κάτω μέρος από το πάνω και έτσι θα καταλάβουμε ότι είναι έτοιμη. Αυτές μπορείτε να τις αποθηκεύσετε και στην κατάψυξη, έτσι, ακόμα και ομές, γιατί δεν έχουν μαγιά.
Ετοιμάζουμε μία ακόμα. Προσέχετε τώρα, μόλις βγει από το τηγάνι θα πρέπει να μου το διασκεπάσετε με μια πατσετούλα. Μόνο έτσι θα παραμείνει μαλακή και ελαστική για να μπορέσετε να την γεμίσετε όπως θέλετε. Εντάξει. Λοιπόν, είναι έτοιμη. Πάμε να βάλουμε την επόμενη εμείς. Λοιπόν, αυτές είναι οι πιτούλες, να τις φτιάξετε όλοι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!